όνειρο ανάμεσα σε υπέροχα ερείπια. Η Βιβλιοθήκη της Βουλής των Ελλήνων και το Εθνικό Αρχαιολογικό Μουσείο σας προσκαλούν σε έναν περίπατο στην Αθήνα των περιηγητών. Στην αίθουσα των περιοδικών εκθέσεων του Εθνικού Αρχαιολογικού Μουσείου παρουσιάζονται μοναδικά γλυπτά της κλασικής και ρωμαϊκής περίοδου να συνομιλούν με πρωτότυπα έργα τέχνης και σπάνιες εικονογραφημένες εκδόσεις. Ανακαλύψτε την Αθήνα μιας άλλης εποχής μέσα από την ματιά των περιηγητών του 17ου, του 18ου και του 19ου αιώνα. Ελάτε να αισθανθούμε και να βιώσουμε εικονικά ένα όνειρο ανάμεσα σε υπέροχα ερείπια. Στο Εθνικό Αρχαιολογικό Μουσείο στο κέντρο της Αθήνας, Πατησίων 44. Η έκθεση θα διαρκέσει μέχρι τις 31 Ιουλίου 2016.